με ένα ολοκαίριο βίντεο που κανένας δεν περίμενε. Ποιος περίμενε ότι εγώ θα γινόμουν mobile gamer και θα ανέβαζα κιόλας και βίντεο στο YouTube? Μαντέψτε τι έγινε σήμερα. Καθόμουν εδώ πέρα χαλαρά στο πισάκι μου, χαλαρός και έβλεπα βιντεάκια στο YouTube και τσουπ, χτυπάει το κουδούνι. Πάω, ανοίγω, βλέπω τι γίνεται. Όπα, ο Courier Sky Media εκεί πέρα και μου δίνει ένα κουτί. Βλέπω το κουτί από μακριά και μου έρχεται αυτό. Μου έρχεται ένα κίτρινο κουτί. Εννοείται ότι θα το ανοίξω γιατί με έχει φάει περιέργεια τι έχει μέσα. Ανοίγω το κουτάκι και βλέπω αυτό. Βλέπω ένα κουτί γεμάτο πράγματα της Realme. Ναι, τι έχει μέσα αυτό το κουτί? Μέσα αυτό το κουτί καταρχάς μου στείλανε ένα αμάξι. Μέσα στο κουτί από ό,τι βλέπω έχει κι άλλα μικρό πραγματάκια, ρολογάκια, Realme Watch 2. Και εννοείται το πιο σημαντικό πράγμα που θα μπορούσε να έχει μέσα ένα κουτί. Ένα Realme GT 5G κινητό από τη Realme. Έρχεται η Realme εδώ πέρα και μου λέει θα σου φέρω μια κινητάρα. Λέω τι κινητάρα θα μου φέρεις? Θα δεις, μου λέει, θα δεις, μην επιμένεις, περίμενε και θα δεις. Και μου έρχεται σήμερα εδώ πέρα ένα κινητό που έχει ένα από τα πιο ωραία χαρακτηριστικά που θα μπορούσε να έχει προσωπικά για μένα. Πιάνει 5G. Ξέρετε τι είναι το 5G? Όταν ανοίγετε δεδομένα, πάνω δεξιά στην οθονούλα σας εκεί πέρα σας λέει 4G, 3G και τέτοια πραγματάκια που είναι το σήμα και η δυνατότητα για το πόσο ίντερνετ μπορείτε να πιάσετε με τα δεδομένα σας. Με 4G το μέγιστο που έχω πιάσει εγώ προσωπικά είναι γύρω στα 60 με 50 download και γύρω στο 7 με 8 upload. Αν χρησιμοποιήσετε 5G, γιατί το δοκίμασα, πιστέψτε με ότι μπορείτε να φτάσετε σε ταχύτητες 500 download και 300 upload. Κυριολεκτικά σας λέω, όταν έπιασα 5G, οι ταχύτητες ήταν τόσο απίστευτες που κατέβαζες μια ταινία μέσα σε δευτερόλεπτα. Έπαιζες games και το ping σου ήταν απίστευτα ακραίο. Όλες οι χρήσεις του κινητού με το διαδίκτυο στο 5G ήταν ακραίες. Όμως, ξέρεις κάτι, δεν είναι ότι μόνο έχει το 5G που είναι το άρρωστο πράγμα της υπόθεσης. Έχει τέλεια συσκευασία που μόλις τώρα θα ανοίξω. Εδώ είσαι smooth άνοιγμα κουτιού. Boom! Μόλις ανοίγεις το κινητό, έρχεται η Realme και σε καλωσορίζει και σου λέει Hey, welcome to the Realme family. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ κλασάτο. Θέλω η αλήθεια είναι να δω τι πραγματάκι έχει μέσα, θα το τσεκάρουμε αργότερα. Αλλά θα πάμε στο πιο σημαντικό κομμάτι που μπορεί να έχει αυτό το κουτί μέσα. Το πιο σημαντικό, το Realme GT 5G. Τέλειο design της Realme, κίτρινο χρωματάκι με επιφάνεια από πίσω, φτιαγμένη από δέρμα. Αν νομίζετε ότι το έχετε ξαναδεί αυτό, είστε γελασμένοι γιατί είναι ένα από τα καλύτερα designs που έχω δει ποτέ μου. Το feeling να κρατάς αυτό το κινητό στα χέρια σου είναι ακραίο γιατί νιώθεις το δέρμα του κινητού από πίσω. 3 καμερούλες στο πίσω μέρος του κινητού. Τη Sony που είναι στα 64 MP. Υπάρχει ένας φακός ευρυγόνιος που είναι στα 8 MP και ένας μακροφακός στα 2 MP. Βάρος κινητού στα 186 γραμμάρια που αυτό σημαίνει ότι είναι πολύ ελαφρύ ώστε να μπορείς να παίζεις μαζί με το κινητό. Κλασικό κουμπάκι στα πλάγια για να κάνει unlock το κινητό και από την άλλη πλευρά 2 κουμπάκια για να ρυθμίζεις τον ήχο. Μέσα στο κουτί είχε και κάτι άλλο σημαντικό που εννοείται είναι ο φορτιστής. Ένα καλώδιο του φορτιστή και ο φορτιστής. Sky Realme και δεν σου λέει ότι απλά σου δίνω φορτιστή, αλλά σου δίνω ένα φορτιστή Super DAT 65W ώστε να μπορείς να φορτίσεις το κινητό σου ακόμη πιο γρήγορα. Η μπαταρία του κινητού είναι στα 4.500 mAh και άμα το βάλεις να φορτίζει από το 0% με το συγκεκριμένο φορτιστή. Και εννοείται το συγκεκριμένο κινητάκι από 0% μπορεί να φτάσει στο 100% μέσα σε 35 λεπτά. Οπότε εκεί που κάνεις το μπανάκι σου και ετοιμάζεσαι για να πας για μια βολτίτσα, το βάζεις να φορτίζει μισή ώρα πριν φύγεις από τη βόλτα και είσαι έτοιμος να έχεις ένα κινητό που μπορεί να κρατήσει πόσες ώρες χρησιμοποιώντας το ανοιχτό και να μην τελειώνει εύκολα η μπαταρία. Γιατί κλασικά εξοικονόμηση ενέργειας, απίστευτη ρύθμιση που μπορεί να έχει το κινητό ώστε να μπορέσει να κλείσει κάποιες εφαρμογές που δεν είναι χρήσιμες για το κινητό για να κρατάει το κινητό ακόμη παραπάνω. Από την μπροστά πλευρά έχουμε ένα clean κινητό, η αλήθεια είναι, με μια selfie κάμερα. Δεν έχει τίποτα έξτρα ώστε να είναι πλήρες οθόνη όλο το κινητό από μπροστά. Η selfie κάμερα είναι στα 16 MP για όσους αναρωτιούνται. Κινητό 256 GB χωρητικότητας με 12 GB RAM. Αυτή η οθονούλα λοιπόν που τη βλέπεις εσύ δεν είναι απλή οθόνη. Είναι μια
AMOLED οθόνη που τρέχει στα 120 Hz. Και η Realme σκάει εδώ πέρα μύτη για να σου πει: ξέρεις κάτι, θα σου φέρω οθονίτσα ώστε να απολαμβάνεις το gaming σου στα 120 Hz. Τα κινητά γενικότερα ζεσταίνονται. Η Realme όμως έχει τη λύση. Έχει φτιάξει ένα σύστημα ψήξης από ανοξίδωτο ατσάλι, ώστε η λειτουργία της ψήξης όταν γίνεται να μπορεί να είναι ακόμη πιο αποδοτική από κάθε άλλου είδους συσκευή. Η ανάλυση της οθόνης είναι 2400x1080 Full HD. Και τέλος, το chipset του Realme GT5G είναι το Qualcomm Snapdragon 888. Αυτό το κουτάκι που είπα θα το σκαλίσω μετά. Ήρθε η ώρα να το σκαλίσω λίγο τώρα. Να δω τι έχει μέσα. What? Θήκη? Μάγκες, σας δίνει μέχρι και θήκη, ώστε να μην χρειάζεται να αγοράσετε μια perfect θήκη φτιαγμένη από τη Realme για να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε στο κινητό. Και αφού λοιπόν αναλύσαμε όλα τα χαρακτηριστικά του σημερινού κινητού, που για μένα είναι από τα top κινητά που μου έχει στείλει η Realme, θα πάμε και θα το δοκιμάσουμε στο gaming. Όπως σας είπα, σήμερα θα παίξουμε για πρώτη φορά Free Fire σε κινητό. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να μπούμε στο game και να φτιάξουμε ένα nickname. Let's go! This name is not available. Gun Felos. Ναι, this is your ID card. Ναι. Ξεκινάει μια απίστευτη εμπειρία από ό,τι μας λέει το game. Loading. Κατευθείαν να μπούμε μέσα στην πίεση στο αεροπλάνο. Αρχικά μου φαίνεται η αλήθεια είναι πάρα πολύ smooth το game. Ξεκινάει το αεροπλάνο και πέφτει. Αυτό μου θυμίζει Fortnite φάση που έπεφτα από το αεροπλάνο, από το bus. Ξέρεις κάτι, πέσε. Πέφτει και μέσα ανίδω. What? Ποια είναι η λογική? Περίμενα, αυτό τι κάνει? Land quickly. Όχι, θέλω να πέφτω κάτω. Θέλω να πέφτω κάτω, αλλά θα πέσω σε αυτά τα κτίρια εδώ πέρα. Εδώ είμαστε. Ξέρετε τι ξέρω? Ότι είμαι πάρα πολύ καλός στο Free Fire. Είμαι ο καλύτερος παίχτης του Free Fire. Κανένας άλλος παίχτης δεν μπορεί να με ανταγωνιστεί. Και καλά. Για περίμενε, μπουνίδι. Κάτι έπεσε. Έφαγα damage. Γιατί έφαγα damage? Γιατί έφαγα full damage? Λοιπόν, όλοι οι Έλληνες που παίζουν Free Fire όλη μέρα στο κινητό αυτή τη στιγμή με κοιτάνε και λένε: δες τι κάνει ο Φελός. Ο Φελός όμως ψάχνεται. Πηγαίνει πέρα δόθε στα μέρη. Ψάχνει. Κάνουν eliminate τους user, αλλά ο Φελός δεν βρίσκει τίποτα. Τι είναι αυτό? Πού είναι το map? Πού είναι ο κύκλος? Δεν έχω καταλάβει. Δεν θα βρω κάποιον. Πού θα πάει να το κάνω ένα laser, ένα spray, γιατί είμαι ο καλύτερος παίκτης στο Free Fire. Κάπου εδώ βλέπω έναν. Βλέπω κάποιον εδώ στο χάρτη. Ανοίγω για να πάρω θέση. Ανοίγω επειδή είναι κάπου εδώ. Μάλλον είναι μέσα στο σπίτι. Πες ότι είναι αυτός. Εκείνος είναι. Πρέπει να πλήσω. Όχι, έτσι λόκαρε πάνω του. Μπράβο. Πόσο HP έχεις, ρε πιτσιρικά? Ρε, δεν έχω σφαίρες με ντότζα, ρε. Έρχομαι, φιλαράκο μου, έρχομαι εκεί πέρα να σε σκίσω. Νομίζω ότι θα την γλιτώσεις? Είναι μέχρι να μπω εδώ μέσα, να πάρω κάποιους γεμιστήρες. Σίγουρα θα βρω κανένα γεμιστήρα. Έλα. No. Ξέρεις κάτι? Θα κρατήσω το πιστόλι, ρε. Επειδή δεν θέλω με τίποτα να τον αφήσω αυτό το τυπά να φύγει. Εδώ είναι ο πιτσιρικάς και μαλώνει με κάποιον άλλον. Τα kills μου. Τον σκότωσε, ρε. Αλλά πού είναι ο άλλος? Πού βρίσκεται? Να τον είδα. Τον είδα πίσω από το δέντρο. Έλα από εδώ να σε. Ξέρεις κάτι? No. Μπαμ. Τι θα κάνω με μια σφαίρα, μάγκες? Πώς θα τα καταφέρω? Όχι. P90, φέρτο. Πού είσαι, πιτσιρικά? Εδώ είσαι, Κάτσε να έρθω πιο κοντά. Έλα. Easy! Πρώτο kill στο game! Είναι το πρώτο μου kill. Και βλέπω άλλον ένα πιτσιρικά εκεί. Σφαίρες. Medkit. No, με βαράει. Πού πας, ρε πιτσιρικά? Ρε γατάκι, σε τα μας. Και κάπου εδώ πέρα είδα και τον άλλον. Έλα, χωρίς. Κάτσε να κάνω ένα quick reload. Ρε. Για περίμενε. Κάπου εδώ πέρα είναι ο πιτσιρικάς. Κάπου εδώ. Νάτος. Δεν θέλω να το ρισκάρω έτσι απλά. Δεν θέλω με τίποτα να το ρισκάρω έτσι απλά. Εδώ είσαι. Easy! 3 kill! Έρχομαι πιτσιρικά, δες που σου γίνει. Έχω και ένα τηγάνι στον κόλλο για να με προστατεύει από τις σφαίρες. Φέρε medkit, φέρε πραγματάκια. Να βάλω medkitάκι. Γιατί το χρειάζομαι. Κάτι ακούγεται, ρε. Κάτι πολύ περίεργο ακούγεται. Τι συμβαίνει? Πόλεμος! Σιρήνα πολέμου! Oh no. Και εσείς θα μου λέτε ότι δεν είμαι καλός παίχτης. Είμαι 1000% σίγουρος ότι θα μου λέτε: δεν είσαι καλός παίχτης, Γκάνζαρ. Δεν είσαι. Όχι, καλύτερος παίχτης. Π.χ. τον βλέπεις αυτόν. Δες, θα τον κάνω τρίξο. Δες. Jump.
Και easy. Easy. Είχε και ένα ρόπαλο. Είναι χρήσιμο το ρόπαλο. Κοίτα, δεν είμαι κακός. Είμαι μεγάλος παίχτης. Εδώ θα κάνουμε τα jump για να μην μας πετυχαίνουν. Και ροπαλιές. Μπορώ να τους αρχίσω στους ροπαλιές. Αλλά όχι. Παδέ, μπήκα στο ποτσίνο. Έλα πιτσιρικά. Easy. Και κάπου εδώ είσαι και εσύ. Κάπου εδώ πίσω είναι ο άλλος. Πού βρίσκεσαι? Εκεί είσαι. Δεν θέλω να το ρισκάρω. Οπότε θα κάνω ένα quick reload εδώ πέρα. Easy. Να έχω 65 σφαίρες και θα σε κάνω laser. Οκ, τελείωσες. Έλα και εσύ εκεί πίσω. Δεν το πετυχαίνει με τίποτα. Δεν θέλει να το. Αυτόν εδώ όμως. Δεξιά, αριστερά για να μην reload. Περίμενε, παίρνω λίγο το AR γιατί βαράει καλύτερα από μακριά. SMG. Έλα, easy. Και το 7ο μου kill. Ναι. Μπορεί να είναι με μποτάκια, αλλά και πάλι είμαι πολύ καλός, ρε φίλε. Είμαι πάρα πολύ καλός. Πώς θα το κάνουμε? Εδώ κλείνει ο επόμενος κύκλος. Κάτσε να κάνω πάλι ένα quick reload. Easy. Χρειάζομαι ένα medkit. Για μισό να βάλουμε και ένα medkit χαλαρό. Να σκύψουμε κιόλας. Nice. Φουλάραμε τώρα για από heal. Καλά είμαστε. Όπα, αυτό είναι το alarm ότι ο κύκλος κλείνει. Κλείνει ο κύκλος. Oh no. Θα βγω έξω από το zone, ρε. Για να πάρω τα kills θα βγω έξω από το zone. Νάτος. Εδώ είσαι. 11, 13. Easy kill. Reload. Reloadάρουμε. Full χαλαρά. Και κάπου εδώ πετυχαίνουμε και τον άλλον. Νάτος. Easy. Αλλά όχι. Είναι SMG, ρε φίλε. Πρέπει να πάω πιο κοντά για να το πετύχω. No. Θα πέσω κάτω. Δεν θα με καταλάβει. Ωραία. Κατάλαβε, ρε. Με κατάλαβε, ρε. Δες damage. Το spray. Τι recoil είναι αυτό? Τι recoil. Να το επόμενο κιλάκι. Και έχω μείνει 1vs1. Αλλά χρειάζομαι σφαίρες. Μπορώ να κάνω reload. Νάτος. Έλα εδώ, πιτσιρικά. Τελείωσε. Alive. Μπουγιά! Είμαι ο καλύτερο Free Fire. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι αυτή τη στιγμή παίζει να παίζω με μποτάκια. Δεν ξέρω, παίζει. Το μόνο πρόβλημα είναι αυτή τη στιγμή ότι κάποιος είναι μπροστά μου και με κατέβασε 160 health. Oh no, έχω και αερόπαλα. Για έλα εδώ, για πάρε εδώ, πάρε παίχτη, πάρε τα πράγματα. Τώρα έχω σφαίρες για το AR. Πάρε, πάντα μου βγεις από πίσω, δεν τρέπεσαι. Μ' αφήνει low. Όχι. Δεν πρόκειται να μ' αφήνεις low, φίλε. Δεν πρόκειται. Κάπου εδώ μέσα είναι τώρα μάλλον. Νάτος, 16-20 down. Easy peasy. Θα το δοκιμάσω, ρε φίλε. Να δω, μοιάζει σαν. Όχι, ούτε καν. Θα έλεγα ότι μοιάζει με ΑΚ, αλλά δεν νομίζω να είναι ΑΚ. Δες το παλικάρι εδώ που πάει να έρθει. Δες το λοκάρο. Παπ. Δεν αξίζει. Ρε, τι όπλο είναι αυτό, ρε. Τι κάνει ρε. Κόβει damage αυτό. Αυτό κόβει από μακριά πολύ damage κιόλας. Μ' αρέσει. Αμάξι είδα. Ρε, υπάρχουν αμάξια. Πλάκα κάνεις ότι υπάρχει αμάξι. Μπορώ. Άσε το αμάξι τώρα γιατί έχω 8 kill και υπάρχει ένας τυπάς εδώ μπροστά μου. Βασικά έχω μια ιδέα. Enter. Γκάζι. Πού είναι? Δες τον. Έρχομαι. Πού? Όχι. Get off. Oh no. Για περίμενε. Το επειδή ο σκόπο εδώ μπορεί να κάνει δουλειά. Π.χ. αυτόν εδώ. Μπορεί να τον καθαρίσω. Αν εμφανιστεί. Δες το γατάκι θέλει να κάνει την κίνηση. Νάτος. Easy. Βοήθησε τελικά το σκόπο. Έχω 10 kill. Αλήθεια τώρα. 10 kills. Αυτό δεν είναι καλό. Αυτό υποτίθεται είναι καλό. Πού είσαι ρε μάλι. Πού είσαι? Εμφανίσου. Νάτος. 100 damage headshot. Easy το λέω εγώ αυτό. Ρε, είναι ευκολάκι μου φαίνεται. Έχω zone. Oh no, παίζει να πεθάνω από το zone. Όχι. Δεν θέλω να πεθάνω από το zone. Έχω medkit. Κι άλλο medkit. Τρέχα παίχτη. Oh no, COVID damage. Όχι. Ήταν με τα 11 kill. Μόλις χάσαμε. Try again next time. Oh no. Και ναι παιδιά, αυτό το video σήμερα με το καινούριο κινητό, το Realme GT 5G. Μια πολύ δυνατή κινητάρα με απίστευτη τιμή. Full value for money για το συγκεκριμένο κινητό.